Γεια σας! Σήμερα θα σας δείξω το βίντεο που σας υποσχέθηκα με τα Nerf. Και πάμε στο βίντεο. Και αυτό δεν είναι ειδοποίηση. Ναι. Λοιπόν, αρχίζουμε το βίντεο, ωραία. Αυτός είναι ένας γεμιστήρας 18άρης. Πιο πολύ το βάζω σε αυτό γιατί χωράει μέσα σφαίρες που τους μπουκώνεις μέσα στο στόμα τις σφαίρες του Nerf. Δεκάρις, με αυτό το πήρα το όπλο, αλλά δεν το χρησιμοποιώ και τόσο το δίνω σε φίλους. Λοιπόν, οι σφαίρες που έχω είναι 22 Doublans, 75 Elite, 3 Zombie, σύνολο 117 σφαίρες. Και έχω 3 για μπαζούκα γιατί παίρνει αυτό εδώ μπροστά. Έχω αυτό εδώ που μπαίνει πίσω σιγά, τώρα με τα έβαζα όλα και τις ομολογούσα. Καλά θα τα έβαζα, αλλά τώρα για να φανεί πιο ωραίο. Καραμπίνα διάρα που πετάει, εντάξει, είναι καλή. Το Strogram, για βλακή είχα κάνει με ένα φίλο μου. Το Strogram πετάει μακριά, μην το έχετε παρεξηγήσει νομίζω, όποιοι λένε ότι είναι άχρηστο. Και αυτά είναι γενικά τα Nerf. Λοιπόν, πρώτο όπλο, το Barrel Brick IX2. Πατάμε αυτό εδώ κάτω, βγαίνει αυτό, το κάνουμε έτσι, βάζουμε τις σφαίρες, εδώ δεν τις βάζουμε, εδώ. Το έχω ξεχάσει, συγγνώμη, έχω πολύ καιρό να παίξω. Τις βάζουμε εδώ, μετά το κλείνουμε. Πρέπει να σας δείξω και ένα παράδειγμα. Έτσι και πάμε, motherfucker! Ωραία, σας το έδειξα αυτό. Και έτσι τους στηνάζουμε τα μυαλά και τρώνε σφαίρες στον κόλ. Συγγνώμη, μου βρεις, αλλά εντάξει. Ναι, okay. Έχω λίγο ένταση στα Nerf. Λοιπόν, όπως βλέπετε το Strogram. Εδώ πατάμε το κουμπί και βγαίνει. Μετά γεμίζουμε κλασικά, γυρνάμε. Μπαίνει μέσα. Μισό να βάλω και μια σφαίρα. Ωραία. Πίσω την νιάξω τα μυαλά στον αέρα. Συγγνώμη παιδιά, αλλά στα Nerf δεν ξέρετε τι τσακωμούς έχουμε ρίξει. Συγγνώμη, αλλά δεν του έχω βάλει μπαταρίες. 118. Του έχω βάλει μπαταρίες. Πατάω στο κουμπί. Έχει ακόμα. Άμα δεν πετάει μακριά δεν έχει μπαταρίες, σας το ξαναλέω. Βάζεις, όμως άμα έχει βγει ο γεμιστήρας ή αυτό είναι έτσι, δεν πετάει. Άσμερη ήτανε. Γιατί πετάχτηκε. Δεν ξέρω κι εγώ τι. Λοιπόν, περιμένετε να πάω να φέρω τις μέρες. Έλα τώρα. Παίζουμε παιχνίδι. Πού γραμμότα έχουμε σπάσει και κάτι εδώ. Δίνω. Κοιτάξτε πώς το κάναμε. Μόνο και να δείτε. Ετοιμάζομαι για το βίντεο. Το ρίχνω κάτω μία εγώ. Πάω. Λέει μπαταρία. Δεν ξέρω τίποτα. Και αυτά είχα να σας δείξω για το σημερινό βίντεο. Μισό λεπτό. Αυτά είχα να σας δείξω για το σημερινό βίντεο. Αυτά είχα να σας δείξω για τα Nerf. Και αυτά είχα να σας πω για το σημερινό βίντεο. Τα λέμε στο επόμενο. Δεν ξέρω τι θα κάνω. Θα σας πω στην περιγραφή λογικά.